Στο σημείο αυτό, να ανοίξουμε ένα πολιτικό παράθυρο στην ενημέρωσή σας. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής έχουμε τον στρατηγό, νομοστρατεία, τον κύριο Ιωάννη Ζούκα. Στρατηγέ μας, καλησπέρα σου. Καλησπέρα κύριε Τοτοκότση, και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Να ξεκινήσουμε λίγο από το νοματολογικό, στα Σκόπια και τις θερματικές αλλαγές μετά τις εξελίξεις. Να λέμε βέβαια ότι ο ΖΑΕΦ έχει βρει τους 11 βουλευτές σύμφωνα με την σερβική ραδιοτηλεόραση. Πώς το σχολιάζετε? Πράγματι είχαμε μετάδοση και από τη σερβική ραδιοτηλεόραση αλλά και σε κάποια θα έλεγα sites του διαδικτύου αυτή η εκφρασμένη άποψη ότι ο ΖΑΕΦ έχει βρει τους 11 βουλευτές που ήθελε προκειμένου να περάσει συνταγματικές αλλαγές. Την ίδια όμως στιγμή θα πρέπει να επισημάνουμε ότι έρχεται το ΒΕΜΑΡΟ, δηλαδή η αξιωματική αντιπολίτευση σήμερα στα Σκόπια, η οποία λέει ότι εμείς παρουσιάζουμε μια συνεκτικότατη κοινοβουλευτική ομάδα και ότι δεν θα ψηφίσουμε τις συνταγματικές αλλαγές. Γι' αυτό έχω μια επιφύλαξη ακόμα για το αν θα πετύχει ή όχι την ερχόμενη εβδομάδα να περάσει τις συνταγματικές αλλαγές ο ΖΑΕΦ. Πάντως, όντως, αυτές οι ανακοινώσεις είναι της σερβικής τηλεόρασης και κάποιων άλλων μέσων, είναι μια θετική για το ΖΑΕΦ εξέλιξη. Θα περιμένουμε ακόμα. Τίποτα ακόμα το σίγουρο. Όταν μάλιστα διαπιστώνουμε ότι και στη συγκεκριμένη θα έλεγα κοινοβουλευτική μάχη που πρόκειται να δοθεί την ερχόμενη εβδομάδα έχουμε εμπλοκή του διεθνούς παράγοντα. Από τη μια μεριά ο αμερικανικός παράγων που τάσεται αναφαντών και στηρίζει το ΖΑΕΦ προκειμένου να περάσει συνταγματική αλλαγή και από την άλλη μεριά με βάση δημοσιεύματα, δεν έχω άλλα στοιχεία τουλάχιστον εγώ, ο ρωσικός παράγων ο οποίος δεν επιθυμεί τις συνταγματικές αλλαγές, πράγμα το οποίο αν δεν επιτευχθεί σημαίνει ότι νεκρώνεται και η συμφωνία των Πρεσπών. Οψόλου θα περιμένουμε λοιπόν την ερχόμενη εβδομάδα. Την Τρίτη, αν δεν κάνω λάθος, στρατηγέ μου, ακριβώς. Την Τρίτη θα έχουμε την πρώτη ψηφοφορία. Ακριβώς. Να πάμε στις πρωτοβουλίες του Υπουργού Εθνικής Άμυνας, του Πάνου του Καμένου, στα ταξίδια τόσο σε Ρωσία όσο και στις Ηνωμένες Πολιτείες και τα βέλη βέβαια από βουλευτές και υπουργούς του ΣΥΡΙΖΑ. Τελευταίος ήταν ο κ. Κουβέλης. Είναι γεγονός ότι συνέβη πριν λίγες μέρες κάτι το οποίο δεν ήταν συνηθισμένο όχι μόνο στα ελληνικά πολιτικά πράγματα αλλά και στο διεθνές περιβάλλον. Υπουργός Αμήνης μιας χώρας, της Ελλάδος εν προκειμένου, επισκέφθηκε τις Ηνωμένες Πολιτείες και είχε συζητήσεις με τον Υπουργό Αμήνης των Ηνωμένων Πολιτειών, υπερδύναμη ή μόνη που υπάρχει σήμερα, όπως και με τον Υφυπουργό Εξωτερικών πάλι αυτής της μεγάλης χώρας και συμμάχου χώρας. Εκεί βέβαια έκανε κάποιες δηλώσεις. Με βάση τα όσα είπε, διαπιστώνουμε ότι τήρησε μια γραμμή απάνω στο θέμα καταρχήν του Σκοπιανού ή Μακεδονικού ζητήματος όπως θέλει να το πει κάποιος, η οποία δεν ταυτίζεται με αυτή τη γραμμή που έχει καθορίσει η κυβέρνηση Τσίπρα. Διαπιστώσαμε δηλαδή ότι ευρισκόμενος στο εξωτερικό ένας υπουργός και όχι ασήμαντος υπουργός, ήταν υπουργός αμήνης, εξέφραζε μια άποψη διαφορετική από αυτή την άποψη που εκφράζει ο πρωθυπουργός και θα έλεγα και ο υπουργός εξωτερικών που είναι η κατεξοχήν αρμόδιοι για μια τέτοια άποψη. Αυτό εμείωσε σημαντικά το κύρος της χώρας διότι προκάλεσε μια άσχημη εντύπωση για την εντύπωση που δημιουργήθηκε στο εξωτερικό. Εντύπωση που θα έλεγα ότι προσομοιάζει με την ασυνεννοησία στο εσωτερικό της ελληνικής κυβέρνησης. Το δεύτερο πράγμα που έκανε ο Καμένος, κάνει μια δήλωση εκεί για τις βάσεις τις αμερικανικές στο ελληνικό έδαφος. Κάτι το οποίο δεν ήταν της αρμοδιότητάς του και κάτι ήταν αρμοδιότητας του Υπουργού Εξωτερικών και κάτι το οποίο δεν είμαστε ακόμα σίγουροι για την υλοποίησή του, έστω και αν κάποια στοιχεία αυτών των βάσεων, όπως για παράδειγμα τη χρήση από τους Αμερικανούς της αεροπορικής βάσης της Λάρισας, γνωρίζουμε από τα μέσα ενημέρωσης ότι γίνεται χρήση. Πάντως έτρεξε πιο μπροστά και έφερε στην επιφάνεια κάποια στοιχεία τα οποία δεν ήταν της αρμοδιότητάς του. Ήταν η αρμοδιότητα του Υπουργείου Εξωτερικών. Μιλάμε για εξωτερική πολιτική, για πολιτική στις σχέσεις Ελλάδος και ΗΠΑ. Όπως
χάραξε και το περιβόητο Plan B, δηλαδή ένα εναλλακτικό σχέδιο για την περίπτωση που δεν θα περάσει ο ΖΑΕΦ τις συνταγματικές αλλαγές από το κοινοβούλιο του, και μίλησε για δημιουργία μιας μορφής συμμαχίας μεταξύ Ελλάδος, Αλβανίας, Σκοπίων και Βουλγαρίας, κάτι το οποίο το ακούμε για πρώτη φορά. Δεν η κυβέρνηση, ο Πρωθυπουργός και το Υπουργείο Εξωτερικών, αλλά και άλλοι υπουργοί, όπως και ο Πρόεδρος της Βουλής, με την αντίδρασή τους φάνηκε ότι κάτι τέτοιο δεν είναι επιθυμία και εν πάση περιπτώσει δεν εμπίπτει στους σχεδιασμούς της ελληνικής κυβέρνησης. Και είδαμε για μία ακόμη φορά διάσταση σημαντική απόψεων ανάμεσα στους δυο συνεταίρους στη σημερινή ελληνική κυβέρνηση. Κάτι που δεν είναι καθόλου ευχάριστο για το διεθνές κύρος της χώρας. Μάλιστα. Στρατηγία μου, όσον αφορά τα ελληνοτουρκικά, ποιες είναι εξελίξεις, κυπριακή ΑΟΣ, ενώ θα υπάρξει και συνάντηση βέβαια του Αναστασιάδη με τον Αγκίντζη τις επόμενες μέρες. Ποιες είναι οι τελευταίες εξελίξεις? Εδώ είμαστε μπροστά σε τρία γεγονότα, κύριε Τοτοκότση, τα οποία επηρέασαν την τουρκική στάση τις τελευταίες μέρες, όπως και τις δηλώσεις που είχαμε από Τούρκους επισήμους. Το πρώτο γεγονός. Αυτές τις μέρες θα ξεκινήσει η γεώτρηση στο οικόπεδο 7 από την Exxon Mobil, αυτή την αμερικανική εταιρεία, η οποία θεωρείται σήμερα κολοσσός της εξορίξης ενεργειακών αποθεμάτων. Παράλληλα, η κυπριακή κυβέρνηση έβγαλε σε δημοπρασία και το οικόπεδο 10, στο οποίο οικόπεδο 10 δείχνουν μέχρι στιγμής ενδιαφέρον σημαντική ενεργειακή κολοσσή του παγκοσμίου περιβάλλοντος. Κάτι δηλαδή που ανεβάζει το κύρος της Κύπρου, και βεβαίως έχουμε από την άλλη μεριά αντίδραση γι' αυτό της Τουρκίας, η οποία φέρει και δηλώνει ότι μέρος αυτού του οικοπαίδου ανοίξει την τουρκική υφαλοκρηπίδα. Ένα δεύτερο σημαντικό γεγονός που επηρεάζει την τουρκική στάση τελευταία είναι το γεγονός ότι γίνεται μια έντονη προσπάθεια από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών προκειμένου να ξεκινήσουν πάλι συζητήσεις για επίλυση όποιας μορφής λύση καταστεί τελικά δυνατή του κυπριακού ζητήματος. Και αυτό η Τουρκία θέλει να το εκμεταλλευτεί υπέρ του εαυτού της. Στα πλαίσια αυτής της πρωτοβουλίας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών θα γίνει και αυτή η συνάντηση που προείπατε ανάμεσα στον πρόεδρο της Κύπρου και στον κύριο Ακιντζή των Τουρκοκυπρίων. Στοιχείο το οποίο επηρεάζει και επηρέασε σημαντικά τη στάση της Τουρκίας τις τελευταίες μέρες. Τρίτο όμως πιο σημαντικό στοιχείο για τη στάση της Τουρκίας και τις δηλώσεις που είδαμε από τους Τούρκους επισήμους τις τελευταίες μέρες είναι το γεγονός ότι συναντήθηκαν πριν λίγες μέρες ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο Κύπριος Πρόεδρος και ο Πρόεδρος της Αιγύπτου στην Ελούντα στην Κρήτη και συζήτησαν διάφορα θέματα που αφορούσαν αμυντικά, ενεργειακά, όπως και συνεργασίες σε άλλους τομείς οικονομικούς κλπ. Διαφάνηκε από τα αποτελέσματα των συζητήσεων, όπως τουλάχιστον τα ανακοίνωσαν οι τρεις αρχηγοί κρατών και κυβερνήσεων, ότι η σύμπνοια ανάμεσα στους τρεις είναι ιδιαίτερα σημαντική και ο άξονας Ελλάδας, Κύπρου, Αιγύπτου δημιουργεί ιδιαίτερα θετικές προϋποθέσεις και για την εξόρυξη των ενεργειακών αποθεμάτων στην Ανατολική Μεσόγειο, αποκλείοντας την έκταση που το Διεθνές Δίκαιο επιβάλλει τουρκική εκμετάλλευση στον ίδιο χώρο, και το πιο σημαντικό για μας σαν χώρα, με βάση τα ανακοινοθέντα επήλθε και ένα είδος συμφωνίες μεταξύ του Έλληνα Πρωθυπουργού και του Αιγύπτιου Προέδρου προκειμένου να προωθηθούν οι συζητήσεις για οριοθέτηση της ΑΟΣ μεταξύ Ελλάδος και Αιγύπτου. Αυτό το πράγμα είναι ιδιαίτερα σημαντικό για μας και πονάει πολύ την Τουρκία, διότι εάν οριοθετηθεί η ελληνική και η αιγυπτιακή ΑΟΣ όπως και ΑΟΣ Ελλάδος και Κύπρου, τότε τα δικαιώματα που θα έχει στην Ανατολική Μεσόγειο η Τουρκία θα είναι πάρα πολύ περιορισμένα. Αυτά λοιπόν τα τρία γεγονότα. Η έναρξη γεωτρήσεων,
στην Κυπριακή ΑΟΣ με παράλληλη δημοπρασία για το οικόπεδο 10 της Κυπριακής ΑΟΣ. Το γεγονός ότι ξεκινάνε συζητήσεις πάλι για το Κυπριακό και ο σημαντικός άξονας που αποδείχτηκε ότι υπάρχει μεταξύ Ελλάδος, Κύπρου και Αιγύπτου έχει, θα έλεγα, πικράνει και εξαγριώσει σε κάποια, επιτρέψτε μου για την έκφραση, την Τουρκία, η οποία βλέπουμε ότι δραστηριοποιείται κυρίως στον τομέα το λεκτικό αυτή τη στιγμή και με απειλές ότι θα βγάλει το δικό της γεωτρύπωνο, ότι θα ξεκινήσει γεωτρύ στην Ανατολική Μεσόγειο, ό,τι κλπ. Προκειμένου να επηρεάσει τις αντίστοιχες καταστάσεις. Είναι μια περίοδος, θα έλεγα, ευαίσθητη, θέλει ιδιαίτερη προσοχή και από την πλευρά της Ελλάδος και της Κύπρου, αλλά και των δύο άλλων συμμάχων, Ισραήλ και Αιγύπτου, έτσι ώστε να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα στη συνεργασία μας και κυρίως στην εκμετάλλευση των ενεργειακών αποθεμάτων της Ανατολικής Μεσογείου, χωρίς να προκαλέσουμε μείζωνα ζητήματα. Θα περιμένουμε να δούμε μέχρι πού οι απειλές της Τουρκίας θα φτάσουν. Μάλιστα. Οψόμεθα λοιπόν, στρατηγέ μου. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για όλα αυτά τα ενδιαφέροντα που είπατε. Καλό σας βράδυ, να είστε καλά. Καλό βράδυ και σε εσάς, κύριε Τότο Κότση.